22 Ιουνίου 1972. Ο Τζον Καλχούν στάθηκε μέσα στον εγκατελειμμένο οικισμό που κάποτε ήταν μια γμάζουσα πολιτεία χιλιάδων κατοίκων. Τώρα ο πληθυσμός είχε μειωθεί σε μόλις 122 κατοίκους και σύντομα ακόμα και αυτοί θα ήταν νεκροί. Ο Καλχούν δεν ήταν επιζών κάποιας φυσικής καταστροφής ή πυρηνικού ολοκαυτώματος. Ήταν ο κορυφαίος ερευνητής του Εθνικού Ινστιτούτου Ψυχικής Υγείας της Αμερικής και εκείνη τη στιγμή παρατήρησε το ξεκίνημα της τωρινής μας πραγματικότητας. Σε έναν κόσμο απειλούμενο από συνεχή πείνα, πολεμώντας με τον υπερπληθυσμό, η ερώτηση που προκύπτει είναι πόσο θα αντέξουμε ακόμα. Η άνηση κατανομή του φαγητού έχει οδηγήσει σε γενιές ολόκληρες που λιμοκτονούν από τη μια μεριά και μαζική υπερκατανάλωση των τροφίμων από την άλλη. Είναι πλέον ξεκάθαρο ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί έτσι. Ζούμε σε μια υπερκαταναλωτική κοινωνία, της οποίας τα αποθέματα μέρα με τη μέρα φτάνουν στο τέλος του. Κάποτε η καθημερινότητα των ανθρώπων ήταν μόνο σκληρή επιβίωση. Το να ψάχνουν για φαγητό και να φτιάχνουν καταφύγια για να προφυλαχτούν από τις καιρικές συνθήκες καταλάμβανε το περισσότερο μέρος της ζωής τους. Όμως στις μέρες μας περνάμε το χρόνο μας απλά καταναλώνοντας τους πόρους και τα αγαθά του πλανήτη. Μια βόλτα στο σούπερ μάρκετ είναι αρκετή ώστε να καλύψουμε τις περισσότερες βασικές μας ανάγκες, ενώ ένα δάνειο από την τράπεζα μπορεί να σου εξασφαλίσει ένα σπίτι. Όμως αυτό μας αφήνει άπλετο ελεύθερο χρόνο που τώρα ξοδεύουμε με άλλους τρόπους. Τρόποι που εξυπηρετούν κυρίως τις πολυτελείς υπερκαταναλωτικές μας ανάγκες, όπως το να βγαίνουμε για ψώνια, ή να τρώμε έξω, ή να ταξιδεύουμε. Ασχολίες που μας κοινωνικοποιούν και με αυτόν τον τρόπο καταναλώνουμε τα αγαθά που μας δίνονται σπάταλα και απερίσκεπτα. Το Σύμπαν 25 δείχνει τις καταστροφικές συνέπειες ενός υπερπληθυσμού που δεν χρειάζεται να προσπαθήσει για τις ουσιώδεις του ανάγκες. Μια ζωή σε έναν άνετο χώρο με ό,τι θα μπορούσαν να ονειρευτούν. Αυτό προσφέρθηκε στα απομονωμένα ποντίκια στο Σύμπαν 25. Υγιή και καλοζωισμένα, τα ποντίκια είχαν όσα θα μπορούσαν να λαχταρίσουν ποτέ. Άφθονο φαγητό, νερό, ελεγχόμενες κλιματολογικές συνθήκες και εκατοντάδες φωλιές να διαλέξουν. Ούτε απειλητικούς χειμώνες, ούτε θηρευτές. Οι κάτοικοι του περίεργου αυτού σύμπαντος αφέθηκαν μάλιστα ελεύθεροι και ανενόχλητοι. Στο καινούριο τους περιβάλλον, 16 τούνελ οδηγούσαν σε 80 σημεία τροφής και διατίθονταν φωλιές για 3.000 ποντίκια. Τα πρώτα 4 ζευγάρια αναπαραγωγής λήφθησαν από εθνικά εργαστήρια και είχαν ελεγχθεί ώστε να είναι απόλυτα υγιή. Θα γινόντουσαν το ξεκίνημα ενός ξεχωριστού πειράματος, το οποίο θα ξεκαθάριζε το που μας οδηγεί ο σημερινός τρόπος ζωής. Στις πλούσιες βιομηχανοποιημένες χώρες, οι άνθρωποι έχουν όσα χρειάζεται να ζήσουν και ακόμα παραπάνω. Ζουν σε αυθονία. Τώρα που δεν χρειάζεται πλέον να ανησυχούν για την επιβίωσή τους, οι άνθρωποι περνούν το χρόνο τους αλλιώς. Κοινωνικοποιούνται και αναπαράγονται. Γιατί αυτός που έχει μια ασφαλή φωλιά είναι και πιο πρόθυμος να κάνει οικογένεια. Ο Καλχούν ήθελε να μελετήσει αυτή τη συμπεριφορά με περισσότερη λεπτομέρεια. Γι' αυτό και δημιούργησε το δικό του σύμπαν. Το Σύμπαν 25. Από τη στιγμή που τα ποντίκια είχαν όλα όσα χρειάζονταν για μια ξένιαση ζωή, άρχισαν να αναπαράγονται μετά από 100 μέρες προσαρμογής. Η κύρια απασχόλησή τους τώρα ήταν η αναπαραγωγή, καθώς το αίσθητό τους
τοποθέτησε αυτό σαν κύρια βασική τους ανάγκη. Ωστόσο, η άφθονη παροχή αγαθών οδήγησε σε μια εκθετική αύξηση του πληθυσμού, ο οποίος διπλασιαζόταν κάθε 50 μέρες. Όμως με την αύξηση του πληθυσμού παρουσιάστηκε και το πρώτο αξιοσημείωτο φαινόμενο. Όσα περισσότερα ποντίκια προστίθονταν στο σύμπαν, τόσο λιγότερο τα πρόσεχαν οι μητέρες τους. Επίσης, άρχισαν να γίνονται επιθετικές απέναντι στους καταπατητές των φωλιών τους, με τα αρσενικά, που κανονικά εκείνα θα αναλάμβαναν αυτόν τον ρόλο, να εξορίζονται σε άλλα μέρη του σύμπαντος. Αυτή η επιθετικότητα ξεχύλισε και οι μητέρες σκότωναν τακτικά τα μικρά τους. Παρόλα αυτά, συνέχιζαν να πολλαπλασιάζονται όλο και περισσότερο. Την 30η μέρα, ο αριθμός τους είχε αυξηθεί στα 620 και από εκεί και πέρα, ο ρυθμός αναπαραγωγής τους έπεσε στο 1/3 από ό,τι ήταν μέχρι τότε. Σε αυτή τη φάση, η οποία διήρκησε 300 μέρες, η εξάπλωση μειώθηκε δραματικά. Σε κάποιες περιοχές καταναλώνονταν περισσότερα αγαθά, ενώ σε άλλες λιγότερα. Αυτό οδήγησε σε μια άνηση κατανομή του φαγητού, κάτι που γνωρίζουμε και από τη σημερινή μας κοινωνία. Κάποια ποντίκια άρχιζαν να συντροφεύουν με άλλα και να καταλαμβάνουν σημεία τροφής, με αποτέλεσμα να δημιουργούνται μεγάλες ομάδες ολοένα και συχνότερα. Οπότε οι νέες γενιές δεν είχαν διαθέσιμο έδαφος, καθώς τα πάντα είχαν μοιραστεί στα ήδη υπάρχοντα ποντίκια. Έτσι απομονώθηκαν και συμμετείχαν λιγότερο στο κοινωνικό κομμάτι. Οπότε, λόγω της έλλειψης εναλλακτικών και της στενής επαφής στους σταθμούς τροφίμων, υπήρξε μεγάλη αύξηση επιθετικότητας και βίας. Τα ποντίκια επιτίθονταν και δάγκωναν το ένα το άλλο, καταλήγοντας αιματοβαμμένα. Δεν υπήρχε τίποτα που να θυμίζει την όμορφη περιποιημένη λευκή τους γούνα. Οι γενιές αυτής της περίοδου μεγάλωσαν σε μια επικίνδυνη κοινωνία. Η απουσία φυσικών εχθρών οδήγησε σε εχθρότητα μεταξύ τους. Ανάμεσα στα πιο αποπροσανατολισμένα γκρουπ, το ποσοστό της θνησιμότητας των νεογνών έφτανε μέχρι και το 96%. Το αποτέλεσμα αυτό δείχνει την έλλειψη του μητρικού εστίκτου που από ό,τι φαίνεται τα ποντίκια είχαν χάσει με τον καιρό. Όποια νεαρά ποντίκια επιβίωναν από τις επιθέσεις των μητέρων τους και των άλλων, θα μεγάλωναν γύρω από αυτές τις ασυνήθιστες συμπεριφορές των γύρω τους. Ως αποτέλεσμα, δεν έμαθαν ποτέ τις φυσιολογικές συνήθειες των ποντικιών. Απομακρύνθηκαν από τους υπόλοιπους, κλείστηκαν στον εαυτό τους και δεν έδειχναν κανένα ενδιαφέρον να ζευγαρώσουν ή να πολεμήσουν για το χώρο τους. Αυτή η γενιά δεν είχε ουλές και αίματα, ούτε κομμένες ουρές. Αντιθέτως, είχαν μια όμορφη περιποιημένη λευκή γούνα και ήταν υγιέστατα. Στη φάση αυτή, τα όμορφα αρσενικά και τα επιθετικά θηλυκά αποτελούσαν την πλειονότητα του πληθυσμού. Η πλειοψηφία των ποντικιών δεν είχε άλλο ενδιαφέρον εκτός από την τροφή, τον ύπνο και την περιποίηση του εαυτού τους. Όταν τα ποντίκια έφτασαν τα 2.200, ο πληθυσμός τους άρχισε να μειώνεται δραστικά. Αν και το καταφύγιο είχε φωλιές και προμήθειες για να ζήσουν άνετα 3.000 ποντίκια, ο αριθμός αυτός δεν επιτεύχθηκε ποτέ. Εξαιτίας της έλλειψης άπλετου χώρου, τα ποντίκια πλησίαζαν όλο και περισσότερο το ένα το άλλο, γιατί δεν είχαν άλλη επιλογή. Όπως και σε μια πυκνοκατοικημένη απρόσωπη πόλη άλλωστε. Αυτό δεν οδήγησε σε μια πιο κοινωνικοποιημένη συμπεριφορά. Τα ποντίκια δεν ήξεραν πλέον πώς να συμπεριφερθούν.
ήταν κοινωνικά αμόρφωτα. Αυτή η επιθετικότητα μεταξύ τους, η οποία εισχώρησε ανάμεσα και στα δύο φύλλα, κατέστησε την περαιτέρω αναπαραγωγή σχεδόν αδιανόητη και σε συνδυασμό με την υψηλή θνησιμότητα τελικά οδήγησε στον πλήρη αφανισμό του πληθυσμού. Ωστόσο, ο αφανισμός δεν ήταν αποτέλεσμα μόνο της ασυγκράτητης επιθετικότητας, καθώς οι τελευταίες γενιές δεν συμμετείχαν σε όλο αυτό το μακελιό. Καθώς οι νεότεροι δεν νοιάζονταν για την εδαφική τους υπεροχή, το ζευγάρωμα έπαψε να είναι στα ενδιαφέροντά τους. Κάθε ποντίκι ήταν απομονωμένο και δεν συναναστραφόταν με τα υπόλοιπα. Περνούσαν τον περισσότερο χρόνο τους στο να περιποιούνται τις όμορφες άσπρες γούνες τους, γι' αυτό και το όνομά τους, οι όμορφοι. Με τον όρο κατάρρευση συμπεριφοράς, ο Καλχούν θέλει να εκφράσει τις καταστροφικές συνέπειες μιας πολυπληθούς κοινωνίας. Το πείραμα απέδειξε ότι υπήρξε δυσλειτουργία στη συμπεριφορά που προήλθε απλά και μόνο επειδή πολλά άτομα βρέθηκαν σε σχετικά μικρό χώρο. Ο όρος κατάρρευση εκφράζει μια απεσιοδοξία. Και αυτό γιατί από εκείνη τη στιγμή που η κατάρρευση συμπεριφοράς διαγνώστηκε, δεν υπήρχε καμιά ελπίδα για να αποφύγουν τον αφανισμό. Παρόλο που το σύμπαν 25 πρόσφερε άφθονη τροφή και νερό, η διαμόρφωση της κοινωνίας των ποντικιών έφερε σιγά σιγά την απομόνωση, την έλλειψη επιτιμίας για κοινωνική συνέβρεση και αναπαραγωγή, την έξαρση φαινομένων βίας και την άνηση κατανομή αγαθών ανάμεσα στους κατοίκους της αποικίας, με φυσικό επακόλουθο τον αφανισμό τους. Μήπως μπορούμε να συνδέσουμε την αποικία αυτού του σύμπαντος με τη σύγχρονη ζωή στις μεγαλοπόλεις? Τα ποντίκια ζούσαν ακριβώς όπως ζούμε εμείς στις βιομηχανοποιημένες πόλεις. Αυτό όμως οδήγησε στην καταστροφή ολόκληρου του πληθυσμού. Ένα μέλλον που θα μπορούσε επίσης να επιφυλάσσεται και για εμάς. Αυτό το πείραμα δεν ήταν το πρώτο του Καλχούν. Από το 1940 μέχρι το 1972 πραγματοποίησε πολλές παρόμοιες μελέτες και έρευνες και πάντα κατέληγε στα ίδια συμπεράσματα. Αυτό γεννά το ερώτημα: μήπως βαδίζουμε προς την ίδια κατεύθυνση? Ένα πράγμα είναι ξεκάθαρο από το πείραμα του Καλχούν. Ο τρόπος ζωής μας πρέπει να αλλάξει. Τα ποντίκια μας έδειξαν σε ποιο στάδιο βρισκόμαστε και ποιο θα μπορούσε να είναι το τέλος μας. Δεν θέλουμε μια κοινωνικά μειονεκτική γενιά που απλά κάθεται σε ένα δωμάτιο και απομονώνεται. Όμως αυτό ακριβώς συμβαίνει. Πλέον ο γάμος, όπως δείχνουν οι έρευνες, δεν είναι τόσο σημαντικός για τις γυναίκες. Μάλιστα κάποιες δεν νιώθουν καν την ανάγκη να παντρευτούν και να κάνουν παιδιά. Ενώ οι περισσότεροι άντρες δεν ενδιαφέρονται πλέον να ζευγαρώσουν. Και δεν φλερτάρουν όπως παλιά. Και τα παιδιά μας απομονώνονται με ηλεκτρονικές συσκευές αντί να είναι έξω και να κοινωνικοποιούνται. Αυτό είναι ένα βήμα πριν την τελευταία γενιά, τους όμορφους.